Τι έχουμε εδώ. Είναι κάτι το οποίο από μικρός το προσπαθούσα. Και δεν το είχα καταφέρει ποτέ, γενικότερα. Εγώ εναντίον 7 CPU. Ωραία, στέριξε. Παραδόξα τη φορά. Έπιασα. Γιατί έπιασα. Λοιπόν, τώρα όπως βλέπετε, το SFD δεν ξέρει να κάνει, ξεκινάει πίσω, θα έχει λίγο χάσει. Slow down. Θα μαστιγώσω και λίγο όμως πάνε πιο γρήγορα που δεν παίζει. Λοιπόν, εδώ στη γωνία έχουμε τα Zerix Ichos. Γελάει μόνος μου. Δεν πειράζει. Λοιπόν, προσπάθησα να να κλείσω τώρα εδώ το χώρο, έτσι ώστε το θα έρχονται να μην χτυπάνε τους Marines, οτιδήποτε άλλο. Και γενικότερα άρχισα λίγο να τα φτιάξω, γιατί είχα και καιρό να παίξω. Για συνηθίσεις το Starcraft το 2 που έχεις και τα binds, εδώ δεν είχε τίποτα να βάλεις. Και ποια είναι η λογική τώρα. Σε λίγο θα αρχίσουν να έρχονται αυτά. Παίζουν και καλά, καλύτερα από μένα. Αυτό γιατί το φτιάξε δεν ξέρω, τον extra τελείως. Πάμε λίγο πιο γρήγορα. Ναι. Τώρα αυτοί όλοι είναι εναντίον μου, δεν είναι μαζί μου. Εγώ πρέπει να επιβιώσω εναντίον όλο αυτό. Το λογικό είναι να μην πάει καλά. Ναι. Πάμε, speed up. Πάμε, το έχουμε. Βγήκε η πρώτη χύδρα. Τι να κάνει, να έρθει να μην έρθει, έλεγε. Πάμε. Και έρχονται. Τώρα τι γίνεται. Επειδή όλοι προσπαθούν να έρθουν, δεν είχε βγάλει το AI τότε το Starcraft και ψιλοκολλάνε. Και τώρα στάθηκα τυχερός. Μπορεί να ξαναγίνει, μπορεί να μην ξαναγίνει ποτέ. Αλλά έγινε. Έτυχε να γίνει. Εντάξει, χαβαλέ έχει. Δεν μπορούσα να το βλέπω όλη μέρα, να κοιμάμαι δηλαδή με αυτό. Είναι ήχος και ξυπνητήρι άνετα. Δεν τα είχα θέμα. Εντάξει, τι τα φτιάχνεις, αφού δεν περάσει τίποτα, δεν περάσει ποτέ. Έρχονται, τίποτα. Έχω βγάλει λοιπόν να δούμε και πώς θα κοίησε, δεν πειράζει. Και ποια ήταν λογική, τώρα στην ουσία θα μπορούσα να κάτσω έτσι μέχρι να τελειώσω τα λεφτά τους. Είναι σε αυτόματο τώρα, δεν κάνω τίποτα. Πώς είναι... Καλά, εντάξει, θα κάνω λίγο repair άμα πυροτιμηθούν να βαρέσουν. Η λογική είναι ότι... Ναι. Το FNS συνεχίζεται. Σε αυτόματο, θα μπορούσα να μην παίζω καθόλου. Εντάξει, και το tower το φτιάξα μόνο και μόνο γιατί θα μπορούσε κάποιο να κάνει μπόρο εδώ και να μην το καταλάβω και να μην το σκοτώσει. Και στέλνε. Καλά πάει αυτό. Spoiler, σκότωσα γύρω στα 1900. Αλλά για το γάμο θα το τελειώσω, όχι για τίποτα άλλο. Εντάξει, αφού βρήκα την ευκαιρία. Και τώρα ποιο είναι το concept. Το concept είναι να φτιάξω battle cruiser, τα οποία μπορώ να κάνω καλά trade γενικότερα, και να αρχίσω να σκοτώνω μία-μία κάθε. Βέβαια, spoiler, κόντεψε να γίνει βλακεία, γιατί ένιωσε λίγο το σπίτι σε κάποια φάση. Ναι, βγήκε το πρώτο. Wow. Τώρα που είναι, θα μπορούσα να το βλέπω όλη μέρα. Θα το πάω και λίγο αργά. Πάω. Κοίτα. Δεν ξέρω τι να κάνω. Έρχονται, πεθαίνουνε. Έρχονται, πεθαίνουνε. Καλά πάει. Κοίτα εκεί. Μια ουρά. Πάει. Να το zoom. Πάντως είναι ωραίο που κάνει zoom out τόσο πολύ, δηλαδή είναι... Δεν νομίζω στο Starcraft 2 το έχει, το έχει εκεί πέρα, αλλά δεν το κάνουν ποτέ γιατί είναι λίγο κουραστικό. Θα μου πεις γιατί το κάνεις εσύ, αλλά δεν πειράζει, φαίνεται ωραίο. Και τώρα η λογική πια είναι ότι ήρθαν τα Battle Cruiser. Εδώ πάμε. Θέλω να μαζέψουμε ένα καλό νούμερο, μην είναι λίγα. Αρχίσουμε να καθαρίσουμε. Καθαρίσουμε. Αχα. Το κόντεψα να καθαρίσω μόνος μου. Καλά. Και το αστείο ποιο είναι ότι ξεκινάς μόνο με ένα vent speaker, δεν έχεις πάρα πολύ gas, αλλά στο ένα και αν μην έχει, μαζεύεις λίγο. Και με αυτό το λίγο μπόρεσα να φτιάξω και άλλα battle cruiser. Δεν έχει λογική να φτιάξω marines και τέτοια, δεν με ενδιαφέρει να το
Δηλαδή ούτως ή άλλως εδώ αν το κούναγα λίγο, θα μπορούσε να χάλαγε αυτό το bug. Γιατί κατσαμπάκι να κολλάει το CPU. Τώρα θα μου πεις, που είναι το skills αυτό. Εντάξει, και η κολοφανία skill φαίνεται, θεωρείται. Δεν είναι λίγο. Εντάξει. Αρχίζουμε, καθαρίζουμε. Καθαρίζουμε. Ω, τι ώρα που είναι. Εντάξει. Καλή ζωή ήταν σίγουρα καθαριστές τα Battlefield. Αυτό είναι τώρα lore accurate. Έτσι πρέπει να ήταν κανονικά. Όχι από τα φανταδίχα στα παιχνίδια. Τα bugs θα πεθάνουν. Απλά. Θα συνεχίζουν, πεθαίνουν εδώ πέρα. Δεν σταματάει αυτό. Αυτό είναι στο αυτόματο. Δηλαδή στην ουσία, ίσως στάθηκα τυχερός γιατί παλιότερα έκανα εδώ πέρα άμυνα. Και είχαν χώρο να χαθούν. Τώρα αυτά έρχονται από εδώ και μπλέκουν. Μπλέκουνε. Τέλειο. Χαρά. Όπως το βλέπω όλη μέρα. Πέρα τώρα που κουνιέμαι κάτω με θυμούνται και κατεβαίνουν και λίγο κάτω. Τέλεια. Το πάνω το διέλυσα και ξαναπήγα. Τι καταλάβατε. Σε αυτή τη φάση είχα 10.000 minerals και καθόλου Ventspring, τίποτα. Έλειωσε όμως. Είδατε, δεν είναι τόσο κακό το CPU. Έφτιαξε αυτό. Κάτι ξέρει. Λειτουργεί. Το ελάχιστο λειτουργεί. Τώρα, το κακό είναι ότι δεν μπορώ να κάνω πάρα πολλά, γιατί δεν πρέπει να πεθάνουν πολλά Battlecruiser, πρέπει να έχω ένα νούμερο, και να μου έρθουν πολλά Hydras κάθε θέμα. Και πας γύρω-γύρω όλοι, και πιο πολύ και 16, ωραία. Όντως τα bugs είναι τώρα. Κοιτάω τι γίνεται, σε κάποια φάση, κάπως θυμάται το CPU ότι υπάρχει. Και... κάπου δεν θα γινόταν, είναι πιο μετά. Δεν πειράζει. Θα το πάω και μπροστά. Πώς κάνεις ένα challenge. Εγώ δεν με νοιάζει, τα κατάφερα. Μπάγκαρ, μην μπάγκαρ. Έχει το δικαίωμα να λειτουργήσει. Και αν κάνω λάθος κλικ, δεν είναι bug. Bug, αλλά στο χέρι μου. Κάθαρα. Αυτή τώρα... Αυτό καίγεται και δεν μπορώ να πάω εκεί να το καθαρίσω. Δεν υπάρχει λογική να το κάνω. Θα συνεχίζουν. Το Vespin Gas, δηλαδή εντάξει, μαζέψουν Vespin. Χαλάσαν όλα, δεν έχουν όλο το map έχει αδειάσει τώρα, δεν έχουν Minerals. Τα Minerals τελειώσαν. Τίποτα, και δεν είναι πόνο το Battlecruiser για το σκηνικά. Αλλά σε κάποια φάση, πότε θα γίνει αυτό. Έγινε και το κατάλαβα. Ναι, έγινε. Γιατί καίγεται εδώ. Ήταν τόσο πολύ γρήγορο. Είχαν πετάξει Hydras εδώ και είχαν γεμίσει. Κάπως θυμηθήκαν ότι υπάρχει και το transport και έπρεπε να το κάνω defend. Πάλι καλά. Και ωραία. Eliminated. Τέλος. Δεν πειράζει. Το έχουμε. Τουλάχιστον αυτό που ήθελα από μικρός το κατάφερα μια φορά. Δεν θα ξαναγίνει. Μια φορά έγινε. Άμα θέλετε να το δοκιμάσετε και εσείς ελεύθερα. Εντάξει. Το να βλέπεις τις έριξες να σκοτώνονται τόσο πολλά μαζεμένα είναι ωραία εικόνα. Το να βάλεις πρώτος κάτι άλλο και το χαλάει γιατί βαράνε και από μακριά. Και δεν φταίω εγώ, αυτή ήθελα να φτιάξω Hydras. Δεν φταίω εγώ. Ήρθαν κι άλλοι. Και κάπου εδώ τα αδειάσαμε όλα και όπως τα αδειάζει ένα map. Όποιος το είδε, αν το είδε κανείς, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά και τα παχάλια το ξέρω, αλλά δεν πειράζει. Είχαν φτιάξει κι άλλο page. Και τελείωσε. Να είστε καλά.